Ρωσία στο κρυφό μυστικό και η δεύτερη διαθήκη. Σημειώση. Το ακόλουθο κείμενο είναι μια πιστή μετάφραση και αναδιατύπωση του παρεχόμενου σεναρίου στην ελληνική γλώσσα, διατηρώντας πλήρως τον όγκο και το περιεχόμενό του. Στην κηδεία του συζύγου μου, ο γιος μου ο Ντάνιελ στάθηκε στο βήμα με τρεμάμενη φωνή και ευχαρίστησε μια άλλη γυναίκα. Ήταν αυτή που ήταν πραγματικά οικογένεια για εμάς, είπε. Εκείνη τη στιγμή, όλα τα μάτια στο δωμάτιο στράφηκαν στη γυναίκα στην πρώτη σειρά, αυτή με το εφαρμοστό φόρεμα και το τέλειο μακιγιάζ με διακριτικά δάκρυα να ακουμπούν στα μάτια της. Και εγώ, η πραγματική σύζυγος, η μητέρα, καθόμουν στο πλάι, απαρατήρητη, αόρατη. Όταν αργότερα ο δικηγόρος με ενημέρωσε ότι ο σύζυγός μου είχε αφήσει τα πάντα σε εκείνη, ούτε ένα δεκάρι σε μένα, η Λίντα Μακάλιστερ αγκάλιασε το γιο μου και χαμογέλασε ένα θριαμβευτικό χαμόγελο, σαν να είχε ήδη νικήσει. Αλλά τότε εγώ έβγαλα τη δεύτερη διαθήκη, και έτσι, ξαφνικά, κανείς στο δωμάτιο δεν χαμογελούσε πια. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι η ζωή μου θα ξεκινούσε από την αρχή σε μια κηδεία. Ο Ρόμπερτ πέθανε σε ένα ευνίδιο τροχαίο δυστύχημα. Οδηγούσε στο κέντρο εκείνο το πρωί με δυνατή βροχή. Είπαν ότι τα φρένα απέτυχαν σε μια στροφή και το αυτοκίνητο έπεσε πάνω σε ένα σούπερ μάρκετ. Έφυγε γρήγορα. Ο γιατρός είπε ότι δεν υπέφερε, αλλά δεν ήμουν σίγουρη ότι του άξιζε μια τόσο καθαρή αναχώρηση. Ήμασταν παντρεμένοι 40 χρόνια. Συνήθιζα να πιστεύω ότι ο γάμος μας, αν και όχι ρομαντικός, ήταν τουλάχιστον γερός, σαν ένα από αυτά τα παλιά σπίτια που έχουν αντέξει στις καταιγίδες, θαρμένα εξωτερικά, αλλά ακόμα όρθια. Εγκατέλειψα την καριέρα μου για να φροντίζω κάθε γωνιά του σπιτιού μας. Πάντα έλεγε: «Μπορώ να σε φροντίσω. Δεν χρειάζεται να δουλέψεις». Και εγώ τον πίστεψα. Αφελώς νόμιζα ότι ήταν ένα είδος αγάπης. Στην επιμνημόσυνη δέηση, φόρεσα το αγαπημένο του μάλινο παλτό σε ανθρακή γκρι και στάθηκα στην είσοδο του παρεκκλησίου, χαιρετώντας τους καλεσμένους. Ο αέρας μαστίγωνε. Τα δάχτυλά μου ήταν μουδιασμένα. Ωστόσο, χαμογελούσα, κάνοντας ομικρομετώνω τι καλύτερο μπορούσα για να διασφαλίσω ότι ο αποχαιρετισμός του ήταν αξιοπρεπής και τακτοποιημένος. Ο Ρόμπερτ έδινε τόση σημασία στα προσχήματα, στο τι πίστευαν οι άλλοι γαμαγιώτα, αυτόν. Ακόμη και στο θάνατό του, έβρισκα τον εαυτό μου να διατηρεί αυτή την κομψή πρόσωψη για χάρη του. Ο Ντάνιελ ήταν στο βήμα. Είναι το μοναχοπέδι μας. Γίνεται 33 φέτος και είναι μηχανικός back-end σε μια εταιρεία τεχνολογίας. Φορούσε ένα κομψό σκούρο κοστούμι. Το πρόσωπό του ήταν σοβαρό και η φωνή του ήταν σταθερή όπως πάντα. Αφού διάβασε έναν φόρο τιμή στον πατέρα του, έκανε μια παύση και τα μάτια του κόκκιναν. «Υπάρχει κάποιος που θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα», είπε ο Ντάνιελ, η φωνή του λίγο τρεμάμενη. Το δωμάτιο σώπασε. Έσφιξα την τσάντα μου στα γόνατά μου, οι αρθρώσεις μου άσπρισαν. Νόμιζα ότι επρόκειτο να πει: «Τη μητέρα μου». Εκείνη τη στιγμή, μπορούσα σχεδόν να το ακούσω να σχηματίζεται στο λαιμό του, αυτή την πολυαναμενόμενη αναγνώριση. 40 χρόνια συντροφικότητας, αφοσίωση στο σπίτι, νύχτες στο νοσοκομείο, όλες οι σιωπηλές θυσίες. Πίστεψα αληθινά ότι επιτέλους με είχε δει. Αλλά αυτό που ακολούθησε με έκοψε σαν αμβλή μαχαίρι, αφαιρώντας αυτή την ελπίδα σπιθαμή προς πιθαμή. Κάποιον που στήριξε τον πατέρα μου στους πιο δύσκολους καιρούς της ζωής του, την κυρία Λίντα Μακάλιστερ. Ένας απαλός μουρμουριτός κύλησε στο διάδρομο. Από την πρώτη σειρά, μια γυναίκα σηκώθηκε όρθια και σκούπισε τα μάτια της, νεύοντας ευγενικά. Φορούσε ένα βαθύ σμαραγδί μάλινο παλτό, μαύρες γόβες, άψογο μακιγιάζ και τέλεια χτενισμένα μαλλιά. Καθώς καθόταν, οι γύρω της γύρισαν να κοιτάξουν, περίεργοι και έκπληκτοι. Ένιωσα τον ήχο να εκρήγνεται στα αυτιά μου σαν πυροδοτημένη σιωπή. Λίντα. Λίντα Μακάλιστερ. Ήξερα το όνομα. Ήταν η διοικητική βοηθός του Ρόμπερτ στην εταιρεία. Αργότερα την προήγαγε σε συνεργάτη σύμβουλο, συμπεριλαμβάνοντας την ακόμη και στο διοικητικό συμβούλιο. Όταν ρωτούσα γαμαγιώτα, αυτήν, πάντα το υποβάθμιζε. Είναι ικανή. Μην είσαι παράλογη. Θυμήθηκα το πάρτι της εταιρείας εκείνης της χρονιάς. Μου έφερε κρασί, χαμογελώντας γλυκά, κινούμενη με την ευκολία μιας γυναίκας που τέριαζε. Την απέρριψα τότε ως άλλη μια κόλακα υπάλληλο. Κοιτάζοντας πίσω τώρα, τι ηρωνία. Από απέναντι, κάποιος ψιθύρισε: «Κάθεται τόσο κοντά, λες και είναι οικογένεια». Και ο γιος μου μόλις είχε ευχαριστήσει αυτή τη γυναίκα στην κηδεία του πατέρα του. Ένιωσα σαν να έπεσε η καρέκλα κάτω από μένα. Τα αυτιά μου βούιζαν και ο κόσμος δονήθηκε αμυδρά. Άνθρωποι πλησίασαν να με χαιρετήσουν, μουρμουρίζοντας τα συνηθισμένα. Ήταν καλός άνθρωπος. Θα μας λείψει. Εγώ κουνούσα το κεφάλι αυτόματα, σαν μηχανή που επαναλαμβάνει προπρογραμματισμένες απαντήσεις. Είχα σκοπό να αντέξω μέχρι το τέλος, να διατηρήσω τα προσχήματα, αλλά μετά άκουσα τον Ντάνιελ να ψιθυρίζει στη Λίντα. «Εσύ είσαι αυτή που είναι πραγματικά οικογένεια». Παραλίγο να μου πέσει το φλιτζάνι του τσαγιού από το χέρι.
Εκείνη τη στιγμή, συνειδητοποίησα ότι αυτή η κηδεία δεν ήταν για τον Ρόμπερτ. Ήταν για έναν κρυμμένο κόσμο που δεν ήξερα ότι υπήρχε, και εγώ ήμουν απλώς μια ξένη, μια απορριφθήσα παρατηρήτρια. Εκείνο το βράδυ, πίσω στο σπίτι, κάθισα στο άδειο σαλόνι. Καθώς έβαζα το παλτό, είδα ότι η σατέν κορδέλα ήταν τσαλακωμένη, σαν να είχε σπάσει τυχαία το τελευταίο ίχνος της αξιοπρέπειας του γάμου μου. Κάθισα στο τραπέζι της τραπεζαρίας και κοίταξα τη σειρά των άδειων καρεκλών. Η θέση του Ρόμπερτ ήταν ακόμα στη θέση της. Δεν την είχα μετακινήσει. Για δεκαετίες, καθόταν πάντα εκεί, το χέρι στο μπράτσο, περιμένοντας να του φέρω τη σούπα. Τώρα ήταν απλώς μόνη, και το μπράτσο είχε παγώσει. Υπήρχαν ακόμα μπουκάλια με την αγαπημένη του μπύρα στο ψυγείο. Ποτέ δεν μου άρεσε η μάρκα. Ήταν πολύ πικρή, αλλά αυτός αγόραζε μια εξάδα κάθε εβδομάδα, μόνο για τον εαυτό του. Αποδεικνύεται ότι η συνήθεια είναι η πιο σκληρή φυλακή. Δεν κοιμήθηκα εκείνο το βράδυ. Έβγαλα μερικά παλιά άλμπουμ φωτογραφιών. Στις φωτογραφίες, ήμασταν ακόμα νέοι. Υπήρχε φως στα μάτια του. Εγώ χαμογελούσα εύκολα τότε. Βρήκα ακόμη και μια παλιά υπηρεσιακή ταυτότητα από την εποχή που ήμουν οικονομική σύμβουλος στην εταιρεία του. Κοντά μαλλιά, αυτοπεποίθηση, πάντα καθισμένη δεύτερη από δεξιά σε κάθε συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου. Μετά μου είπε: «Πρέπει να παραιτηθείς. Θα τα φροντίσω όλα εγώ». Και εγώ ανόητα τον άκουσα. Έκλεισα το άλμπουμ και έριξα στον εαυτό μου ένα ποτήρι νερό. Το ρολόι της κουζίνας χτυπούσε. Συνειδητοποίησα ότι όλη η περηφάνεια, όλη η υπομονή που κάποτε είχα ρίξει για να διατηρήσω το γάμο μας ανέπαφο, είχαν θαυτεί τη στιγμή που πέθανε. Αυτό που δεν ήξερα, ωστόσο, ήταν ότι κάτω από όλα αυτά κρυβόταν μια βαθύτερη προδοσία. Το επόμενο πρωί, κάθε λέξη που άκουσα στο γραφείο του δικηγόρου έμοιαζε με γραμμή από ένα σενάριο ζωής που ποτέ δεν προσκλήθηκα να διαβάσω. Ο αέρας μύριζε αμυδρά μελάνι και παλιά ξύλινα ντουλάπια. Μια ξεθοριασμένη εκτύπωση του συντάγματος κρεμόταν στραβά στον τοίχο, και το φως του ήλιου φιλτραριζόταν μέσα από τις περσίδες, κόβοντας το πάτωμα σε στενές λωρίδες φωτός. Ήταν το δικηγορικό γραφείο που είχε ορίσει ο Ρόμπερτ πριν από το θάνατό του. Ο επικεφαλής δικηγόρος ήταν ένας άντρας γύρω στα 50 με αργή, βαριά φωνή. Κάθε συλλαβή τραβιόταν, σαν να υπογράμμιζε κάτι άρρητο. Σύμφωνα με τη διαθήκη που υπογράφηκε από τον κύριο Ρόμπερτ Ντε Σμιθ πριν από 3 χρόνια, άρχισε με μηχανική ηρεμία η πλειονότητα των περιουσιακών του στοιχείων, συμπεριλαμβανομένης της κύριας κατοικίας στο Σόμεραλ, της εξοχικής ιδιοκτησίας των Ναντάκετ και του υπόλοιπου των προσωπικών του λογαριασμών, θα κληρονομηθεί από την κυρία Λίντα Μακάλιστερ. Δεν ήμουν απλώς συγκλονισμένη. Ένιωσα σαν να με είχαν σπρώξει από την κεντρική σκηνή της δικής μου ζωής, αφήνοντας με πίσω από την κουρτίνα σε ένα νεκρό προβολέα, αβέβαιη αν είχα ποτέ πραγματικά παίξει το ρόλο που νόμιζα ότι ήταν δικός μου. Γύρισα να κοιτάξω τον Ντάνιελ. Καθόταν εντελώς ίσια, το βλέμμα του καρφωμένο μπροστά, σαν να άκουγε μια τριμηνιαία οικονομική έκθεση. Τα δάχτυλά του ήταν τέλεια συμπλεγμένα. Ούτε ίχνος έκπληξης, ούτε μια αλλαγή στην έκφρασή του, σαν να ήξερε εξ αρχής. Όταν τελείωσε η ανάγνωση, σηκώθηκα και περπάτησα προς το μέρος του. «Ήξερες», είπα με χαμηλή, τρεμάμενη φωνή. «Δεν είναι έτσι», με κοίταξε με έναν παράξενα γαλήνιο τόνο. Ο μπαμπάς είχε τους λόγους του. Τους λόγους του, ψιθύρισα, οι λέξεις πνίγοντας το λαιμό μου. Τι σήμαιναν για αυτόν τα 40 χρόνια γάμου? Ο Ντάνιελ σώπασε για μια στιγμή, μετά είπε: «Δούλεψε σκληρά όλη του τη ζωή. Η Λίντα ήταν εκεί γαμαγιώτα, αυτόν. Τον καταλάβαινε». Χαμήλωσε τη φωνή του σχεδόν απολογητικά. «Εσύ όχι». Εκείνη τη στιγμή, το είδα καθαρά. Όχι μόνο είχα χάσει τον σύζυγό μου, αλλά έχανα και το γιο μου. Δεν υπερασπιζόταν τη μνήμη του πατέρα του. Αυτός ανασχεδίαζε το οικογενειακό δέντρο και έσβηνε εμένα από το χάρτη. Όταν έφτασα σπίτι, στάθηκα στο δρόμο για αυτό που φάνηκε σαν αιωνιότητα, το βάρος της τσάντας μου μουδιάζοντας το χέρι μου. Πήγα στην κρεβατοκάμαρα και άνοιξα την ντουλάπα του Ρόμπερτ. Τα πουκάμισά του, οι γραβάτες του και τα μάλινα γυλαίκα ήταν ακόμα τέλεια τακτοποιημένα με αυτό το οικείο άρωμα εκλεπτισμένης ευπρέπειας. Αλλά τι ψέματα ήταν υφασμένα σε αυτές τις ίνες, πότε αποφάσισε ότι δεν ήμουν πλέον οικογένεια, ήταν τη χρονιά που ξέχασα να αγοράσω το αγαπημένο του κρασί για την επέτειό μας, ή πριν από αυτό, όταν παραιτήθηκα από τη δουλειά μου ως οικονομική σύμβουλος και έγινα απλώς νοικοκυρά. Άρχισα να ψάχνω στα συρτάρια για απόδειξη ότι δεν ήμουν τρελή. Παλιά κατάστοιχα, φωτογραφίες, αποδείξεις, παλιές επαγγελματικές κάρτες. Στο συρτάρι της κουζίνας, βρήκα έναν φάκελο με γράμματα που κρατούσε ο Ρόμπερτ. Ένα ήταν από την εταιρεία διαχείρισης ακινήτων του Ναντάκετ. Η ημερομηνία ήταν πριν από 6 χρόνια. Ο παραλήπτης, Λίντα. Τα χέρια μου έτρεμαν. Είχα πάει σε αυτό το σπίτι δίπλα στη θάλασσα αμέτρητες φορές, χωρίς να συνειδητοποιώ ότι ήμουν απλώς μια καλεσμένη. Εκείνο το απόγευμα, περπάτησα απέναντι στο δρόμο για να επισκεφτώ την Τζασέλ,
τη γειτόνισά μας εδώ και χρόνια. Ήταν μια χήρα στα τέλη των 70 της με κοφτερή μνήμη και έναν κήπο γεμάτο τριαντάφυλλα. Όταν ανέφερα το όνομα της Λίντα, το πρόσωπό της κλήρινε. Η Λίντα, δεν ήταν αυτή που ο Ρόμπερτ έπαιρνε σε αυτές τις συμφωνικές, ρώτησε, σηκώνοντας ένα φρύδι. Δεν πήγαινες μαζί τους? Αναγκάστηκα να χαμογελάσω. Το στόμα μου ήταν στεγνό. Ποτέ δεν μου άρεσαν πολύ οι κοινωνικές εκδηλώσεις. Η Τζασέλ άλλαξε θέση. Πάντα νόμιζα ότι ήταν ζευγάρι. Βρισκόταν σε αυτόν τον δρόμο αρκετές φορές. Μια χρονιά, βοήθησε τον Ρόμπερτ να βάλει τα χριστουγεννιάτικα λαμπάκια. Εγώ πάγωσα. Εκείνα τα Χριστούγεννα, ήμουν κολλημένη στον επάνω όροφο με ένα πρισμένο γόνατο. Ο Ρόμπερτ μου είχε πει ότι ένα παιδί της γειτονιάς τον είχε βοηθήσει. Θυμάσαι πότε άρχισαν να πλησιάζουν? Ρώτησα. Η Τζασέλ ανακάτεψε το τσάι της, σκεπτόμενη. Τουλάχιστον 10, ίσως 15 χρόνια πριν. Θυμάμαι να τη βλέπω εδώ, όταν έλειπες φροντίζοντας την αδελφή σου. Νόμιζα ότι ήταν κάποια ξαδέλφη ή κάτι τέτοιο. 15 χρόνια. Κάθισα στην ηλιόλουστη αίθουσα της Τζασέλ, νιώθοντας σαν ξένη που είχε μπει σε λάθος σπίτι. Όλα αυτά τα χρόνια, είχα διαχειριστεί τον προϋπολογισμό της σύνταξής μας μέχρι το τελευταίο δεκάρι. Είχα διαλέξει τις ρόμπες του, είχα προγραμματίσει τις εξετάσεις του, και μάλιστα είχα βάλει τα τελευταία χρήματα των γονιών μου για να σώσω την εταιρεία του κατά τη διάρκεια μιας κρίσης ρευστότητας. Και αυτός έχτιζε χρυσά τούβλα για το μέλλον μιας άλλης γυναίκας, μακριά από τα μάτια μου, μακριά από τη δική μου εμβέλεια. Επιστρέφοντας σπίτι, βρήκε επιτέλους ένα παλιό χαρτοκιβώτιο στο υπόγειο γεμάτο φωτογραφίες. Υπήρχε ο Ρόμπερτ δίπλα στη Λίντα σε μια εκδήλωση της εταιρείας. Το χέρι του ακουμπούσε απαλά στον ώμο της, χαμογελώντας ένα λαμπερό χαμόγελο όπως ποτέ άλλοτε. Έμοιαζε χαλαρός, νεότερος, πιο ευτυχισμένος από όμικρον με τόνο τι έμοιαζε ποτέ δίπλα μου. Και σε μια φωτογραφία υπήρχε ο Ντάνιελ, μόλις 18 ή 19 ετών, να στέκεται μαζί τους. Το χαμόγελό του ήταν νευρικό, αλλά όχι απρόθυμο. Μια γωνία της φωτογραφίας ήταν μαρκαρισμένη. Την έτριψα απαλά με μια γόμα και αποκάλυψα μια γραμμή γραμμένη με στυλό. Η μικρή μας οικογένεια θα γίνει επίσημη μια μέρα. Μπορούσα σχεδόν να ακούσω κάτι να σπάει στο στήθος μου. Δεν ήταν καρδιά. Δεν ήταν γυαλί. Ήταν κάτι βαθύτερο. Κάτι που λέγεται εμπιστοσύνη. Και δεν θα γινόταν ποτέ ξανά ολόκληρο. Εκείνο το βράδυ, άναψα ένα μόνο κερί στην κουζίνα. Και για πρώτη φορά σε αυτό το σπίτι χωρίς το Ρόμπερτ, έβαλα μουσική, έναν αργό, απαλό, ήρεμο jazz δίσκο. Άρχισα να αναρωτιέμαι. Ίσως είχα ζήσει όλη μου τη ζωή στον δικό του ρυθμό και ποτέ δεν είχα χορέψει στο δικό μου. Αλλά όχι πια. Από τώρα και στο εξής, η μουσική, ο ρυθμός, τα βήματα του χορού, όλα είναι δικά μου να τα επιλέξω. Νόμιζα ότι το χειρότερο είχε τελειώσει. Η Διαθήκη, η αλήθεια για τα ακίνητα. Η Λίντα, που πήρε τη θέση της στο κέντρο όλων, με το θρασίτατο τίτλο της «Οικογένειας». Αυτό ήταν αρκετή ταπείνωση για μια ζωή. Αλλά δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι αυτό που πραγματικά θα έσπαγε την καρδιά μου ήταν ο Ντάνιελ. Είναι το μοναχοπέδι μου. Πίστευα ότι, όσο και αν άλλαζε ο υπόλοιπος κόσμος, αυτός θα παρέμενε δικός μου. Συμφωνήσαμε να συναντηθούμε στο καφέ της πόλης, εκείνο που συνήθιζε να παίρνει καραμελένιο γλυκό όταν ήταν μικρό αγόρι. Εμφανίστηκε με καμπαρντίνα, η συμπεριφορά του άκαμπτη και επίσημη, σαν ετοιμαζόταν για συνέντευξη και όχι για να συναντήσει τη μητέρα του. Πριν προλάβω να καθίσω, έβαλε το τηλέφωνό του με την οθόνη προς τα κάτω στο τραπέζι. Πάντα το έκανε αυτό, ένα λεπτό σήμα ότι οποιοδήποτε θόρυβος θα μπορούσε να είναι λόγος να εγκαταλείψει τη συζήτηση. Γιατί έστειλες νομική ειδοποίηση στη Λίντα? Ρώτησε απότομα. Πήρα μια βαθιά ανάσα και τον κοίταξα στα μάτια. Πιστεύεις ότι δεν έπρεπε? Ανασήκωσε τους ώμους. Δεν σε πλήγωσε. Ο μπαμπάς της έδωσε τα χρήματα. Ήταν δική του απόφαση. Το να τη μηνύεις απλώς κάνει τους πάντες να νιώθουν άβολα. Άβολα, είπα, η φωνή μου έσπασε από δυσπιστία. Ντάνιελ, ο πατέρας σου με εξαπάτησε για δεκαετίες. Εγκατέλειψε την καριέρα μου για αυτή την οικογένεια. Τους φίλους μου για σένα. Πούλησα ακόμη και το σμαραγδένιο δαχτυλίδι της μητέρας μου μόνο για να πληρώσω τα δίδακτρα σου. Ξέρεις τι σήμαινε αυτό το δαχτυλίδι για μένα? Ο Ντάνιελ συνοφριώθηκε, εκπνέοντας με ορατή ενόχληση. Πάντα το αναφέρεις, λες και σου χρωστάω κάτι. Αυτό με χτύπησε σαν αμβλή χτύπημα στο στήθος. Δεν ήταν θυμός, ούτε καν διαφωνία, απλώς απόσταση. Μια κρύα και οριστική απόσταση. Ο μπαμπάς μου είπε ο Ντάνιελ μετά από μια παύση, η φωνή του έπεσε, ότι τα πιο ευτυχισμένα χρόνια της ζωής του ήταν με τη Λίντα. Αυτή τον καταλάβαινε. Αυτή τον σεβόταν. Αυτή δεν τον αμφισβητούσε και δεν τον επέκρινε πάντα όπως εσύ.
Τον αμφισβητούσα επειδή σταμάτησε να με σέβεται, είπα, σφίγγοντας τα δόντια μου. Τον επέκρινε επειδή έκανε λάθος. Ο Ντάνιελ κούνησε το κεφάλι σαν να άκουγε ένα ασήμαντο κήρυγμα. Είσαι πολύ παραδοσιακή, μαμά. Πάντα πίστευες ότι το να κάνεις θυσίες είναι αρετή, αλλά ο μπαμπάς δεν χρειαζόταν αυτού του είδους την αγάπη. Τότε κατάλαβα. Δεν ήταν μια ευνίδια αποκάλυψη για αυτόν. Σκεφτόταν έτσι εδώ και πολύ καιρό. Απλώς δεν το είχε πει μέχρι τώρα. Τον κοίταξα για μια στιγμή. Το μόνο που μπορούσα να δω ήταν το αγόρι που ήταν. Το αγόρι που ανέπνεε λαχανιασμένα κατά τη διάρκεια κρίσεων άσθματος, ενώ εγώ καθόμουν δίπλα στο κρεβάτι του όλη νύχτα. Ο έφηβος που δέχτηκε εκφοβισμό στο σχολείο, του οποίου την αξιοπρέπεια υπερασπίστηκα σαν να ήταν δική μου. Ο 17χρονος που του ραγίστηκε η καρδιά για πρώτη φορά και ο οποίος κουλουριάστηκε δίπλα μου στον πάγκο της πίσω αυλή σιωπηλά μέχρι να βγουν τα αστέρια. Θυμόταν κάτι από αυτά, έβαλα το χέρι στην τσάντα μου και έβγαλα μια παλιά ξεθοριασμένη φωτογραφία. Εκείνο το καλοκαίρι, όταν ήσουν 2 ετών, πήγαμε στην παραλία, είπα, σύροντας τη φωτογραφία στο τραπέζι. Ο πατέρας σου αποχώρησε την τελευταία στιγμή λόγω δουλειάς, οπότε ήμασταν μόνο εμείς οι δύο. Στη φωτογραφία, φοράς φωτεινό κόκκινο μαγιό και στέκεσαι στην υγρή άμμο με ένα ίχνος από μικροσκοπικά, τρεμάμενα πατουσάκια πίσω σου. Τρόμαζες από τα κύματα. Με κρατούσες από το λαιμό και απλώς φώναζες: «Μαμά! Μαμά!» Δεν ήξερες πολλά για τον κόσμο τότε, αλλά ήξερες που ήταν η ασφάλεια. Ο Ντάνιελ κοίταξε κάτω και δεν είπε τίποτα. «Ξέρω ότι ειδωλοποιείς τον πατέρα σου», συνέχισα. Ήταν πάντα κόμψα εμφανιζόμενος, ποτέ δεν ύψωνε τη φωνή του, πάντα έλεγε το σωστό πράγμα. Αλλά σκέφτηκες ποτέ ότι ίσως εγώ έβαλα τα θεμέλια για να υπάρξει αυτός ο κόμψος άντρας? Κοίταξε πάνω. Δεν υπήρχαν δάκρυα, καμία τύψη, μόνο μια αναλαμπή δισταγμού. Ο μπαμπάς έκανε αυτό που τον ευχαριστούσε, είπε. Η Λίντα τον έκανε να νιώθει χρήσιμος. Εσύ ήσουν απλώς πολύ δυνατή. Πολύ δυνατή. Αυτή ήμουν εγώ. Σκέφτηκα εκείνες τις νύχτες που ισορροπούσα τους ληξιπρόθεσμους λογαριασμούς, τα απογεύματα που μαγείρευα με πυρετό, τα χρόνια που συγκρατούσα τα δάκρυα στις κρύες σιωπές του Ρόμπερτ και συνέχιζα να χαμογελάω ούτως ή άλλως. Αυτό εννοούσε με το πολύ δυνατή. Έβαλα τη φωτογραφία πίσω στο πορτοφόλι μου και σηκώθηκα. Η φωνή μου ακούστηκε ήρεμη, αλλά είχε μια βαθιά σταθερότητα. Έχεις δίκιο. Ήμουν πολύ δυνατή. Και αρχίζοντας από σήμερα, θα φυλάξω αυτή τη δύναμη για τον εαυτό μου. Όμικρον με τόνο, τι κι αν είπε μετά, δεν το άκουσα. Βγήκα από την πόρτα του καφέ στο πάρκινγκ. Είχε αρχίσει να βρέχει. Οι σταγόνες χτυπούσαν το παρμπρίζ με έναν αργό, αμήλικτο ρυθμό, μια ορχήστρα φτιαγμένη εξ ολοκλήρου από σιωπή. Γλίστρισα στη θέση του οδηγού και τύλιξα τα χέρια μου γύρω από το τιμόνι, σταματώντας για μια μακρά στιγμή. Δεν έκλαψα. Δεν κατέρευσα. Απλώς κάθισα εκεί, συνειδητοποιώντας ότι αυτό που είχα χάσει δεν ήταν απλώς ένα σύζυγος. Είχα χάσει το γάμο μου, την οικογένειά μου, ακόμη και το γιο μου. Αλλά με την ίδια ανάσα, κατάλαβα κάτι άλλο. Δεν μπορούσα πλέον να περιμένω από κάποιον άλλο να μου πει ποια ήμουν. Ήταν ώρα να ζήσω για τον εαυτό μου. Στην αρχή, νόμιζα ότι η Λίντα ήταν απλώς ένα αργοπορημένο ατύχημα στην ιστορία του Ρόμπερτ, μια υπολογισμένη οπορτουνίστρια, μια γυναίκα που γλίστρισε μέσα από τις ρογμές. Αλλά τώρα βλέπω τα πράγματα καθαρά. Ποτέ δεν ήταν ατύχημα. Είχε σχεδιάσει τα πάντα. Ένα βροχερό απόγευμα, καθόμουν στο τραπέζι της κουζίνας με μια κούπα κρύο καφέ στα χέρια μου, κοιτάζοντας το δημόσιο προφίλ της στο Facebook. Η φωτογραφία του προφίλ της την έδειχνε στην παραλία, να χαμογελά απαλά, το φόντο επεξεργασμένο με μια καλέσθητη θολούρα, λες και δεν ήθελε κανείς να δει τι κρυβόταν πραγματικά πίσω της. Το βιογραφικό της έγραφε: σύμβουλος στον τομέα της αρχιτεκτονικής, λάτρης της κλασικής μουσικής και της κοινοτικής υπηρεσίας, ευγνώμων για την τρυφερή συντροφιά της ζωής. Κλίκαρα στα άλμπουμ φωτογραφιών της. Η πρώτη εικόνα. Ο Ρόμπερτ καθόταν σε μια ψάθινη καρέκλα κρατώντας μια φέτα λεμονόπιτα που προφανώς είχε φτιάξει εκείνη για αυτόν. Το κείμενο έλεγε: το χαμόγελό του είναι η αγαπημένη μου ανταμοιβή. Η σφραγίδα ημερομηνίας έγραφε πριν από 6 χρόνια, την ίδια χρονιά που εγώ ήμουν κλινήρης με αθρίτιδα. Ο Ρόμπερτ μου είχε πει τότε ότι η δουλειά ήταν συντριπτική και ότι θα ταξίδευε πολύ. Τον πίστεψα. Νόμιζα ότι απλώς απέφευγε το βάρος της φροντίδας κάποιου. Αλλά τώρα ήξερα ότι δεν με απέφευγε. Ζούσε κάπου αλλού χωρίς εμένα. Έκανα κύληση προς τα κάτω και βρήκα περισσότερες εικόνες, ταυτόχρονα οικίες και παράξενες. Ήταν ο Ρόμπερτ να στέκεται στο σαλόνι της Λίντα με το μάλινο σακάκι που του είχα δώσει εγώ. Ήταν εκεί να τη βοηθά να φυτέψει λουλούδια και να τακτοποιήσει μπονσάι στον κήπο της. Και μετά εμφανίστηκε ένα βίντεο. Ο Ρόμπερτ έψινε στην υγειά της με ένα χριστουγεννιάτικο τραγούδι να παίζει απαλά στο βάθος. Ο Ντάνιελ ήταν εκεί. Εγώ πάγωσα.
Το χέρι μου αιωρούνταν πάνω από την επιφάνεια αφής. Ο Ντάνιελ, ο οποίος ήταν ακόμα στο κολέγιο τότε, είχε ελαφρώς μακρύτερα μαλλιά και ένα ντροπαλό αγορίστικο πρόσωπο. Η Λίντα είχε το χέρι της στον ώμο του και είπε, γελώντας, «Ο μπαμπάς σου πρέπει να είναι περήφανος για σένα». Τότε κατάλαβα. Η Λίντα δεν ήταν ποτέ απλώς το μυστικό του Ρόμπερτ. Είχε τοποθετηθεί για χρόνια ως μέρος της οικογένειάς μας. Και εγώ ήμουν η γυναίκα που σχεδίαζε να εκτοπίσει. Τηλεφώνησα στη Ρουθ. Η Ρουθ Λανιέρ ήταν στενή συνάδελφος κατά τη διάρκεια των ετών μου στην εταιρεία του Ρόμπερτ, μία από τις λίγες γυναίκες με τις οποίες είχα διατηρήσει επαφή αφού άφησα τη δουλειά. Τώρα ήταν η μη συνταξιούχος, βοηθούσε την κόρη της να μεγαλώσει ένα εγγόνι και αναλάμβανε περιστασιακά ανεξάρτητες οικονομικές υποθέσεις. Απάντησε στον δεύτερο ήχο με την ίδια ενέργεια που είχε πάντα. «Μάγκη, Θεέ μου, άκουσα για το Ρόμπερτ. Σκόπευα να σε πάρω τηλέφωνο». «Σε ευχαριστώ», είπα. Δεν καθυστέρησα. «Ρουθ, πρέπει να με βοηθήσεις να βρω κάτι». Εκείνη δεν δίστασε. «Πες μου τι υποψιάζεσαι». Έκανα μια παύση. Η φωνή μου ακούστηκε ήρεμη, αλλά ήταν σταθερή. «Πιστεύω ότι ο Ρόμπερτ χρησιμοποίησε εταιρικά κεφάλαια για τουλάχιστον την τελευταία δεκαετία για να αγοράσει ακίνητα για τη Λίντα και μπορεί να υπάρχουν άλλες μη καταγεγραμμένες μεταφορές». Η Ρουθ έσφιξε τη φωνή της. «Δεν διορθώνεις απλώς έναν γάμο, Μάγκη. Προσπαθείς να αποκαλύψεις απάτη». «Θέλω την αλήθεια», είπα. «Έχω περάσει πολύ καιρό στο σκοτάδι». Συμφωνήσαμε να συναντηθούμε στο σπίτι της σε 2 ημέρες. Εν τω μεταξύ, έγινα μια γυναίκα σε αποστολή. Πήγα στην τοπική βιβλιοθήκη και έψαξα τα αρχεία ιδιοκτησίας της Λίντα στο Σάμερμπολ. Ένα σπίτι, μια μονοκατοικία στο όνομά της. Ημερομηνία αγοράς, πριν από 5 χρόνια, ακριβώς το τέλος του έργου παροχών στέγασης εργαζομένων της εταιρείας, το ίδιο που επέβλεπε ο Ρόμπερτ. Είχα επισκεφτεί εκεί κατά τη διάρκεια αυτού του έργου. Θυμάμαι που αστιεύτηκα τότε. Στο επόμενο ταξίδι, πάρε και μένα. Εκείνος απέφυγε την πρόταση. Δεν θα σου άρεσε εκεί. Τώρα ήξερα ότι το δωμάτιο δεν ήταν κρατημένο για πελάτες. Ήταν για εκείνη. 2 μέρες αργότερα, οδήγησα στο σπίτι της Ρουθ. Το σπίτι της βρισκόταν σε ένα ήσυχο προάστιο, ένα οχρός γκρι μπαγκαλόου με μια σειρά από μαραμένα χρυσάνθεμα μπροστά. Με υποδέχτηκε με ένα ποτήρι λεμονότσαι και άνοιξε το φορητό υπολογιστή της. Έλεγξα ορισμένα αρχιοθετημένα αρχεία πληρωμών, είπε, κάνοντας κύληση σε 3 καταχωρήσεις με την ετικέτα «Υποστήριξη εξωτερικών συμβούλων». Αλλά η δικαιούχος εταιρεία είναι εταιρεία βιτρίνα. Δεν αναφέρεται φυσικό γραφείο. Έκανε zoom σε μια γραμμή. $50,000 πληρώθηκαν τον ίδιο μήνα που εσύ ανάρωνες στο σπίτι από εγχείρηση. Το στομάχι μου στριφογύρισε. Η Ρουθ με κοίταξε με ανησυχία πίσω από τα γυαλιά της. «Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να το προχωρήσεις?» Οι περισσότεροι άνθρωποι θα προτιμούσαν απλώς να το αφήσουν. Δεν απάντησα. Απλώς αποθήκευσα ένα στιγμιότυπο οθόνης του αρχείου στη μονάδα φλες μου. Στον δρόμο για το σπίτι, πήγαινα αργά. Ο ήλιος χτυπούσε δυνατά το παρμπρίζ και ο αέρας μύριζε πρώιμο φθινόπωρο. Το ραδιόφωνο έπαιζε μια παλιά μπαλάντα των 60's. Το ρεφρέν επαναλαμβανόταν απαλά. «Βρίσκεις την αλήθεια μόνο όταν σταματήσει να προσποιείσαι». Ναι, μόνο όταν σταματήσεις να προσποιείσαι αρχίζεις να βλέπεις καθαρά. Πίσω στο σπίτι, κάθισα μπροστά στον υπολογιστή και αποθήκευσα τις φωτογραφίες της Λίντα από το Facebook σε ένα νέο φάκελο. Τον ονόμασα «Αποδείξεις». Δεν ήμουν πλέον η γυναίκα που έθαβε τα συναισθήματά της πίσω από μια κουζίνα. Ήμουν η Μάγκη Σμιθ, η νόμιμη σύζυγος του Ρόμπερτ, η μητέρα του Ντάνιελ, αυτή που είχε αποκοπεί από τη δική της ιστορία ζωής, και η γυναίκα που επρόκειτο να ξαναγράψει το τέλος. Η δεύτερη παρτίδα εγγράφων από τη Ρουθ έφτασε ακριβώς τη στιγμή που σκούπιζα τον νεροχύτη της κουζίνας. Το φως του ήλιου φιλτραριζόταν μέσα από τις περσίδες, ρίχνοντας καθαρές ρίγες στον πάγκο. Σταμάτησα για ένα δευτερόλεπτο με ένα πανί στο χέρι και σκέφτηκα ότι έτσι είχε διατηρηθεί ο γάμος μου. Τακτοποιημένος, σιωπηλός, μέχρι που η κουζίνα δεν ένιωθε πια δική μου. Το θέμα του email ήταν απλό. 3 ύποπτες συναλλαγές ου βασική προκαταρκτική νομική αξιολόγηση σκοπιμότητας. Το άνοιξα. Μερικές οικίες δηλώσεις PDF γέμισαν την οθόνη. Η Ρουθ της είχε σχολιάσει. Η ονομασία της εταιρείας, Kant Consulting LLC. Ο λογαριασμός συνδεδεμένος με τη Λίντα. Οι μεταφορές, 3 πληρωμές συνολικού ύψους άνω των $350,000, προσεκτικά κλιμακωμένες σε διάστημα 5 ετών, η καθεμία χρονισμένη ακριβώς έξω από τους επίσημους κύκλους ελέγχου της εταιρείας. Πρόσθεσε μια σημείωση. Αυτό το ποσό στερείται επαρκούς δικαιολόγησης. Εκτός εάν προσκομιστούν τιμολόγια για υπηρεσίες ισοδύναμης αξίας, πρόκειται δυνητικά για δόλια δωρεά. Ήταν εκεί η απόδειξη.
Ένιωσα έναν κόμπο αποφασιστικότητας να σχηματίζεται στο στήθος μου. Ήξερα τι έπρεπε να κάνω. Εκείνο το απόγευμα, τηλεφώνησα σε μια δικηγόρο που ειδικευόταν σε απάτες και εταιρικό δίκαιο. Έχω μια ολόκληρη σειρά ερωτήσεων, είπα, η φωνή μου σταθερή και καθαρή. Πιστεύω ότι ο αείμνηστος σύζυγός μου συστηματικά λαιλάτισε την εταιρεία του για να βοηθήσει τη μακροχρόνια ερωμένη του. Η δικηγόρος ήταν μια γυναίκα ονόματι Μισελ Ρόμπινσον. Ήταν στα μέσα των 50 της και η φωνή της στο τηλέφωνο ήταν ζεστή και χωρίς ανοησίες. Άκουσε ήρεμα καθώς μιλούσα. Πρέπει να μου στείλετε όλα όσα έχετε, είπε. Κάθε έγγραφο, κάθε email, κάθε φωτογραφία. Έκλεισα το τηλέφωνο και άρχισα να αντιγράφω τα αρχεία. Όταν τελείωσα, είχα πάνω από 50 έγγραφα. Τα εκτύπωσα όλα, τα τακτοποίησα προσεκτικά σε έναν φάκελο και τα πήγα στο δικηγορικό της γραφείο στο κέντρο. Η εταιρεία της βρισκόταν σε έναν γυάλινο ουρανοξύστη, και εγώ απορρόφησα τη θέα του ορίζοντα του Σικάγο καθώς περίμενα. Όταν μπήκε μέσα, είχε ένα ευγενικό, επαγγελματικό χαμόγελο. Είχε ένα κοφτό κούρεμα που πλαισίωνε το πηγούνι της και φορούσε ένα τέλεια εφαρμοστό κοστούμι. Πήρε τον φάκελο, το ξεφύλισε και έγνεψε καταφατικά. Θα το εξετάσουμε, είπε. Θα είμαι σε επαφή. Ευχαριστώ, είπα, κοιτάζοντάς την. Με πρόδωσε και ο γιος μου τη βοήθησε. Θέλω να πληρώσει πίσω και το τελευταίο δεκάρι. Η Μισελ έσπρωξε τα γυαλιά της ψηλότερα στη μύτη της. Θα κάνουμε ομικρον με τόνο, τι καλύτερο μπορούμε. Οι επόμενοι μήνες ήταν ένας τυφώνας ραντεβού, emails και νομικών διαδικασιών. Καταθέσαμε μήνυση κατά της Λίντα Μακάλιστερ και η υπόθεση προκάλεσε κύματα. Η πρώην εταιρεία του Ρόμπερτ, ο δικηγόρος του, ακόμη και η περιουσία του μπλέχτηκαν στην υπόθεση. Και μετά υπήρχε ο Ντάνιελ. Πήρε το μέρος της Λίντα. Ήταν εξοργισμένος. Καταστρέφει τη μνήμη του, μου είπε στο τηλέφωνο. Ντάνιελ, η μνήμη σου για τον πατέρα σου είναι ένα παραμύθι, είπα. Ήταν ένας απατεώνας που χρησιμοποίησε χρήματα για να προδώσει εμένα, τη σύζυγό του και τη μητέρα του γιού του. Αυτή είναι η αλήθεια. Έκλεισε το τηλέφωνο. Περίμενε να ξανακαλέσει, αλλά δεν το έκανε. Πονούσε, αλλά το έκανα ούτως ή άλλως. Έπρεπε. Η υπόθεση πήγε στο δικαστήριο. Η Λίντα και ο δικηγόρος της προσπάθησαν να το παρουσιάσουν ως παρανόηση. Ισχυρίστηκαν ότι τα κεφάλαια ήταν νόμιμες πληρωμές για συμβουλευτικές υπηρεσίες. Προσκόμισαν ψεύτικα τιμολόγια που τις είχε δώσει ο Ρόμπερτ. Αλλά εμείς είχαμε τις αποδείξεις της Ρουθ και είχαμε τις φωτογραφίες του Ρόμπερτ στο Facebook. Ανέβηκα στο βήμα και διηγήθηκα τι συνέβη. Μίλησα για τα 40 χρόνια του γάμου μας, για τις θυσίες που έκανα γαμαγιώτα, αυτόν και τον Ντάνιελ, και για τον πόνο που ένιωσα όταν έμαθα την αλήθεια. Η δικαστής, μια μαύρη γυναίκα στα μέσα των 60 της, με κοίταξε με κατανόηση. Νομίζω ότι κατάλαβε τι συμβαίνει στις καρδιές γυναικών σαν εμένα. Τελικά, η δικαστής αποφάνθηκε υπέρ μας. Διέταξε τη Λίντα να πληρώσει πίσω όλα όσα της είχε δώσει ο Ρόμπερτ, συμπεριλαμβανομένων των τόκων. Το συνολικό ποσό ήταν πάνω από $1.000.000. Η Λίντα αναγκάστηκε να πουλήσει τα ακίνητα που είχε αγοράσει με τα κλεμμένα χρήματα. Χρεοκόπησε. Έχασε τη δουλειά της και τη φήμη της. Δεν την ξαναείδα ποτέ. Όσο για τον Ντάνιελ, δεν μου μίλησε για χρόνια. Μετά, όταν πέθανε ο πατέρας μου, μου τηλεφώνησε. Συναντηθήκαμε στην κηδεία και αγκαλιαστήκαμε. Αρχίσαμε να βλεπόμαστε ξανά. Του είπα όλη την ιστορία και άρχισε να καταλαβαίνει. Χρειάστηκαν χρόνια, αλλά επιδιορθώσαμε τη σχέση μας. Μου ζήτησε συγγνώμη. Είπε ότι υπερασπιζόταν μόνο μια ψευδαίσθηση όλο αυτό το διάστημα. Τον αγκάλιασα και του είπα ότι πίστευα σε αυτόν όλο αυτό το διάστημα. Και εκείνη τη στιγμή, υπήρχαν δάκρυα σε πολλά μάτια. Ο Ντάνιελ πλησίασε και με αγκάλιασε απαλά. «Μαμά», είπε, χαμογελώντας. «Πότε έγινες τόσο καλή στις ομιλίες?» Χαμογέλασα κι εγώ. «Πάντα ήμουν. Απλώς δεν άκουγες». Γελάσαμε και οι δύο. Όλοι γέλασαν. Πριν τελειώσει το πάρτι, έκανα μια σύντομη βόλτα στον κήπο. Σταμάτησα μπροστά στη μιλιά με τα αγριόμηλα που είχα φυτέψει πριν από 20 χρόνια. «Πέρυσι, αυτό το δέντρο παραλίγο να πεθάνει», είπα. «Παραλίγο να το κόψω, αλλά αυτή την άνοιξη άνθησε νωρίτερα από ποτέ, και ακόμα ανθίζει». Οι γυναίκες χάχανισαν. Πρόσθεσα, ακόμη και αυτή ήξερε ότι αυτό που είναι ακόμα ζωντανό δεν πρέπει να εγκαταλειφθεί. Εκείνο το βράδυ, όταν όλοι είχαν φύγει, δίπλωσα τις καρέκλες και τις έβαλα στο υπόστεγο. Το ανεμοδόνι της βεράντας χτυπούσε απαλά στο αεράκι. Γύρισα να παρακολουθήσω το ηλιοβασίλεμα. Ακουμπούσε πάνω από τον παλιό σφένδαμο στο τέλος του δρόμου, σαν να έλεγε: «Ποια είσαι πραγματικά?» Έβγαλα τις γόβες μου, περπάτησα ξυπόλυτη μέσα στο σπίτι,
κρέμασα το φόρεμα και πήγα για ύπνο. Ήξερα ποια ήμουν. Ήμουν επιζήσασα, μαχήτρια, και η αλήθεια με είχε απελευθερώσει.